Αυτό που θα σας δώσει ο Νίκος Νικολετάκης από την έρευνά του σε στοιχεία θα συγκλονίσει. Δείτε το βίντεο και επιστρέφουμε. Πάμε. Ένα νεαρό αγόρι με ειδικές ανάγκες χτυπά με ακουστικό τηλεφώνου την πόρτα του θαλάμου στο νοσοκομείο Πέδων Αγία Σοφία. Είναι ένα από τα δεκάδες εισαγγελικά παιδιά, όπως τα αποκαλούν, τα οποία έχουν μεταφερθεί με εισαγγελική παραγγελία στα παιδιατρικά νοσοκομεία. Αρκετά μάλιστα παραμένουν εγκλωβισμένα σε αυτά επί μήνες, ίσως και χρόνια. Θέλεις να μας πεις πώς περνάς εδώ? Χάλια. Σε ένα δεύτερο βίντεο σοκ που τράβηξε συγγενικό πρόσωπο παιδιού, φαίνεται ένα πεσμένο χριστουγεννιάτικο δέντρο και ένα δωμάτιο που έχει πλημμυρίσει, καθώς βούλωσε το σιφόνι του μπάνιου με κίνδυνο να πάθουν ηλεκτροπληξία. Τα κρεβάτια εντάξει, αλλά συνέχεια έχουμε κάτι ανάγκη που ζουν την τουαλέτα. Σύμφωνα με καταγγελίες, ορισμένες από τις τραυματισμένες παιδικές ψυχές που μένουν καιρό στα νοσοκομεία αρχίζουν και βγάζουν επιθετικότητα προς τα άλλα παιδιά και τους συνοδούς τους, προς τους γιατρούς και το νοσηλευτικό προσωπικό. Ο εισαγγελέας ανηλίκων είναι υπεύθυνος για να δώσει την εντολή αυτό το παιδί να χαρακτηριστεί εισαγγελικό. Από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που μπαίνει μες στο νοσοκομείο, που είναι λάθος να μπει μες στο νοσοκομείο, εάν δεν χρειάζεται υποστήριξη κάποια άμεση, δηλαδή αν δεν είναι ένας ξυλοδαρμός σε ένα χειρουργείο, δεν έχει λόγο να έρθει στο νοσοκομείο. Πρέπει να βρεθεί μια άλλη δίωδος, να πηγαίνουν σε άλλες δομές αυτά τα παιδιά. Χρησιμοποιεί, ας πούμε, η πολιτεία το νοσοκομείο σαν μια αποθήκη ψυχών ουσιαστικά. Αίσθηση προκάλεσε η καταγγελία ότι ένας 14χρονος κακοποίησε σεξουαλικά έναν 7χρονο και μία 13χρονη. Το αγόρι έπεσε στη συνέχεια θύμα ξυλοδαρμού από συγγενή του μικρού παιδιού. Τα παιδιά αυτά δυστυχώς δεν πηγαίνουν στο σχολείο, λειτουργούν ως ομάδες. Στα πλαίσια του παιχνιδιού παίρνουν καρότσια και τα χτυπάνε στους τοίχους, σπάνε τζάμια, κλέβουν συνοδούς, χτυπάνε τα παιδιά που νοσηλεύονται. Σε τίποτα δεν φταίνουν τα παιδιά. Όταν έχεις ένα παιδί παρκαρισμένο μέσα σε ένα νοσοκομείο, σε ένα κτίριο που δεν μπορεί να κάνει τίποτα, είναι λογικό να αντιδρά με αυτόν τον τρόπο. Σπάνια τα παιδιά είναι έφηβοι ή κάτι μεγαλύτερο και εκεί αντιδρούν φυσικά. Γιατί αισθάνονται τον εγκλισμό, δέχονται bullying ψυχολογικό, γιατί τα δείχνουν με το δάχτυλο. Λένε αυτό είναι εισαγγελικό. Μπορεί να το πούν ακόμα και οι γονείς του διπλανού παιδιού. Αυτό είναι το παρατημένο. Το προσωπικό από τα νοσοκομεία φροντίζει τα παιδιά και εθελοντές προσφέρουν συναισθηματική υποστήριξη. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να μοιράσουμε δώρα στα παιδάκια και να τους μεταδώσουμε όλη τη θετική ενέργεια και όλη τη χαρά που έχουμε. Ήταν πάρα πολύ ωραία, ήταν κάτι που δεν έχω ξανακάνει και μου άρεσε. Όπως λένε όμως γιατροί και νοσηλευτές, ένα γενικό νοσοκομείο δεν είναι το κατάλληλο μέρος για να παραμένουν εκεί οι ανήλικοι, ειδικά για παρατεταμένες περιόδους. Θα πρέπει οι εισαγγελικές εντολές να μην απευθύνονται στα παιδιατρικά νοσοκομεία, να απευθύνονται σε προνοιακές μονάδες και οι προνοιακές μονάδες, όταν κρίνουν ότι το παιδί έχει πρόβλημα υγείας, να πηγαίνει στο νοσοκομείο, να κάνει τις εξετάσεις του και να επιστρέφει μετά πίσω στην προνοιακή μονάδα. Νομίζω ότι η ατάκα της Αγγελικής Κρικρή, της επιμελήτριας, της παιδοχειρουργού που μίλησε στο βίντεο «Αποθήκη ψυχών», τα λέει όλα. Και μετά αναρωτιόμαστε όλοι για την έκρηξη της παραβατικότητας των ανήλικων παιδιών. Δεν τα συνδέω, αλλά φανταστείτε ένα παιδί το οποίο δεν έχει τη στοργή της μάνας του ή του πατέρα του, όταν θα μεγαλώσει μέσα σε μια τέτοια πρόχειρη αποθήκη ψυχών, που δεν φταίνουν ούτε οι γιατροί, ούτε οι νοσηλευτές, φανταστείτε την εξέλιξη του παιδιού αυτού. Βάλτε το λίγο στο μυαλό σας, σκεφτείτε το. Εδώ παιδιά τα οποία έχουν όλες τις παροχές και ίσως και περισσότερο και κάποιες υπερβολές, φανταστείτε πόσα τέτοια παιδιά το αστυνομικό δελτίο τα έχει καταγράψει ως παραβατικά. Δεν ξέρω ποιο είναι το μέλλον των παιδιών αυτών, πόσο μάλλον όταν Νίκο Νικολετάκη, και θα σε παρακαλούσα να έρθεις πάλι εδώ δίπλα μου, μας φέρνει στοιχεία τα οποία με ανατριχιάζουν. Σοκ. Είναι σοκαριστικά τα στοιχεία αυτά και θα ήθελα με τη βοήθεια του Άρη Λιχναρά να δούμε τις κάρτες μας, διότι τα στοιχεία, παιδιά, είναι τρομερά, είναι ασύλληπτα, είναι αδιανόητα. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, το πρώτο εξάμηνο του 2021 είχαμε 76 παρεμβάσεις που αφορούν παιδιά στη γραμμή ΣΟΣ 1056. Κάποια από αυτά τα παιδιά είναι από αυτά τα λεγόμενα εισαγγελικά παιδιά. Ναι, είναι από εντολές εισαγγελέων. Να το πούμε, όταν λέμε εισαγγελικά παιδιά στη γλώσσα μας στη δημοσιογραφική, είναι η εντολή που δίνει ο εισαγγελέας σε μία μεμονωμένη, ξεχωριστή
δίκη, κάποια κόντρα που υπάρχει μεταξύ των γονέων, είτε επειδή οι γονείς δεν μπορούν να είναι δίπλα στα παιδιά και να έχουν την επιμέλεια, δίνουν οι εισαγγελίες. Είναι για διάφορους λόγους. Για πολλούς λόγους. Λέω ένα παράδειγμα για να γίνει. Από σωματική έως σεξουαλική. Ναι, επίσης υπάρχει και αυτή η παράμετρος. Απλά το λέω για να γίνει πιο εύληπτο στον κόσμο όταν λέμε εισαγγελικά παιδιά, τι εννοούμε στο δημοσιογραφικό μας λόγο. Θα δούμε τώρα την επόμενη χρονιά. Πάμε λοιπόν, το επόμενο εξάμηνο. Σοκ, έτσι. 2022 έχουμε 146 παιδιά. Τρομερό. Οι κλήσεις. Και πού να δείτε τώρα τι είναι το 2023. 1155 παιδιά. Απίστευτο νούμερο. Τριπλάσιο νούμερο. Τριπλάσιο από το τελευταίο. Ναι, τεράστιο νούμερο. Δηλαδή, μισό λεπτάκι, Νίκο, μας λες ότι έχει αυξηθεί κοντά στο 1000% τα τελευταία 3 χρόνια ο όγκος των παιδιών αυτών. Ο όγκος. Και αν πούμε ότι, εντάξει, το 2021 ήμασταν μέσα στον COVID. Ναι, στον κορονοϊό. Ήταν λίγο οι διαδικασίες διαφορετικές. Περίεργη η ζωή μας, σωστά. Είχε επισημανθεί διότι σχεδόν διπλασιασμός το 2022 είναι πολύ μεγάλο νούμερο. Καλά, για το 2023 δεν το συζητάμε τώρα. 1155 παιδιά. Θα ήθελα να ζητήσω, σε ευχαριστώ Νίκο για την συνδρομή σου. Βάλαμε τα στοιχεία τα απαραίτητα στην κουβέντα. Θα ήθελα να υποδεχτώ τον Δημήτρη τον Παπαδημητριάδη, τον ψυχίατρο, και τη Γεωργία την Αγγελοπούλου, την ψυχολόγο από το χαμόγελο του παιδιού, αλλά και την γιατρό που είδαμε από το νοσοκομείο Παιδών, την κυρία Αγγελική Κρικρή, που με τις πληροφορίες τους και με τις κρίσεις τους θα διευρύνουν λίγο και θα προβληματίσουν πολύ περισσότερο και εμάς, αλλά και όλους εσάς που μας παρακολουθείτε. Θα δώσω το λόγο στην κυρία Αγγελική Κρικρή, η οποία είναι μέσα σε αυτό που λέμε αποθήκη ψυχών. Αγαπημένοι μου γιατρέ, αυτό που είπατε στο βίντεο για την αποθήκη ψυχών ήταν σαν να βάλατε ένα μαχαίρι στην καρδιά μου. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας δίνετε την ευκαιρία να μιλήσουμε για αυτά τα παιδιά. Υποχρέωσή μας. Και παιδιακά κάθε χρόνο πάντα η τηλεόραση ασχολείται λίγο με τα παιδιά λόγω των Χριστουγέννων, λόγω της πρωτοχρονιάς. Όχι, εμείς ασχολούμαστε με τα παιδιά αυτά και τα ανήλικα. Κυρία Κρικρή, θα σας διορθώσω, επιτρέψτε μου. Εδώ και 1,5 μήνα το φως, το δημοσιογραφικό, το δικό μας είναι πάνω από τα ανήλικα, την παραβατικότητα, τη συμπεριφορά. Είναι ένα τεράστιο κοινωνικό θέμα που οφείλουμε να το αναδεικνύουμε. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ για όλη αυτή την προσπάθεια που κάνετε. Επειδή δεν ξέρω πόσο χρόνο έχω, θα ήθελα να τονίσω 2-3 πράγματα. Παρακαλώ. Σαν ένας από τους ανθρώπους που ζει κοντά σε αυτά τα παιδιά, με την ιδιότητα του παιδοχειρουργού, δεν έχω τόσο μεγάλη εξοικείωση με όλο το θέμα, αλλά σαν εκπρόσωπος των γιατρών του νοσοκομείου θέλω να πω τούτο. Ότι δεν έχει κανένα λόγο ένα παιδί με εισαγγελική εντολή να έρχεται στο νοσοκομείο, να παραμένει εκεί και να το παρατάμε εκεί μέχρι ότου τελειώσουν όλες οι διαδικασίες, οι οποίες μπορεί να είναι από 1 μέρα έως και χρόνια. Θα πρέπει η πολιτεία να σκύψει πάνω από αυτό το θέμα και επιτέλους να βρεθεί μία λύση, έτσι ώστε το νοσοκομείο να μην αποτελεί ένα σάκο απορριμμάτων. Δεν έχω πού να το πάω, θα το πάω στο νοσοκομείο. Δεν έχει λόγο το παιδί να έρχεται στο νοσοκομείο. Δίπλα στα άρρωστα παιδιά. Πρέπει να υπάρχουν δομές, έστω και μεταβατικές, έτσι ώστε τα παιδιά αυτά να έχουν ένα σπίτι, να κοιμούνται και να ξυπνάνε με τους κατάλληλους ανθρώπους, κοινωνικούς λειτουργούς, δασκάλους, και όχι μέσα σε ένα νοσοκομείο που υπάρχουν άπειρες ιώσεις, λοιμώξεις, μικρόβια. Φανταστείτε ένα παιδάκι να μένει χρόνια, μήνες, δίπλα σε παιδιά που νοσηλεύονται με πνευμονίες, με λοιμώξεις, με περιθωρίτιδες, ναι, βεβαίως. Και να κοιμάται και να ξυπνάει μέσα σε ένα περιβάλλον στο οποίο θα πρέπει να μοιράζεται την τουαλέτα του με άλλα 6 παιδιά, να μην πηγαίνει σχολείο και να μην έχει τη μητρική αγκαλιά. Δεν είναι αποθήκη ψυχών, αυτό είναι φυλακή ψυχών. Ακριβώς. Κυρία Κρικρή. Κύριε Παπαδημητριάδη, νομίζω ότι με το ρεπορτάζ, κυρία Κρικρή, τα δώσαμε όλα. Νομίζω ότι πλέον αυτό που πρέπει να δούμε, κύριε Παπαδημητριάδη, είναι κατά την κρίση σας και κατά την επιστημοσύνη σας, αυτά τα παιδιά μεγαλώνοντας σε ένα τέτοιο περιβάλλον, πόσο εύκολα είναι να γίνουν αποδεκτά από την σύγχρονη κοινωνία μας και να μην θεωρούνται αύριο κοινωνικά αποκλίνοντες ή παρεκκλίνοντες, όπως λέτε στη γλώσσα σας.
Δυστυχώς στη χώρα μας υπάρχουν πολλά ταμπού και στίγμα ασφαλώς που καλά κρατεί ακόμα και το 2023 και το 2024 μεθαύριο για τα ζητήματα αυτά, και τα παιδιά βεβαίως έχετε δίκιο ότι είναι στιγματισμένα. Σε κάθε περίπτωση όμως εγώ θα σας πω ότι οι ψυχικές επιπτώσεις στην ανατροφή των παιδιών, μακριά από φροντιστές οι οποίοι θα ενσκύψουν πολύ εξατομικευμένα προσωπικά πάνω σε κάθε παιδί, όπως μια ανάδοχη οικογένεια θα μπορούσε να κάνει ή μια θετή οικογένεια, οι ψυχικές επιπτώσεις λοιπόν είναι ανυπολόγιστες. Οπωσδήποτε τα παιδιά μεγαλώνουν με τραυματισμούς. Δεν αισθάνονται μέρος της κοινωνίας, αισθάνονται ότι είναι ειδικά παιδιά, και αυτό όλο είναι ένα λάθος. Η πολιτεία μας μέχρι σήμερα αντιμετωπίζει όλα αυτά τα ζητήματα με έναν πολύ αποσπασματικό τρόπο. Παρότι υπάρχουν προγράμματα ΕΣΠΑ για δημιουργία δομών, για να το συνδέσω και με το προηγούμενο μας θέμα. Ναι. Δυστυχώς. Πολλά προγράμματα υπάρχουν, αλλά δεν υλοποιούνται σωστά. Υπάρχει λοιπόν μια αποσπασματική ενασχόληση, θα έλεγα, της πολιτείας με τα ζητήματα αυτά, που και που διορθώνονται ορισμένες ατέλειες εδώ και εκεί, αλλά όμως δεν υπάρχει ένα συγκροτημένο σχέδιο που να διαχειρίζεται το ζήτημα αυτό συνεκτικά και συνολικά. Και ελπίζω ότι αυτό θα γίνει στο άμεσο μέλλον. Έγινε ήδη μια καλή προσπάθεια με την προώθηση του θεσμού της αναδοχής, αλλά αυτό που έλειπε και λείπει βέβαια είναι η καλλιέργεια της φιλοσοφίας, του πνεύματος της αναδοχής και της τεκνοθεσίας. Η κοινωνική παιδεία είναι, κύριε Παπαδημητριάδη. Δυστυχώς δεν είναι. Είναι τα ταμπού που λέγατε πριν, τα οποία πνίγουν και περικλείουν όλα τα παραπάνω και κάθε προσπάθεια. Αυτά τα ταμπού καλείται να αντιμετωπίσει και η κυρία Γεωργία Αγγελοπούλου πολλές φορές ως ψυχολόγος στο χαμόγελο του παιδιού. Αν σας ζητούσα να κάνετε έναν επιμερισμό, αγαπητή μου Γεωργία, των υποθέσεων, ποιες είναι αυτές οι οποίες είναι, ας πούμε, στην κορυφή? Ποιες είναι οι κακοποιήσεις, είναι οι εγκαταλείψεις? Τι συμβαίνει? Δώστε μας ένα στίγμα, ένα κύτταρο από όλη αυτή την ιστορία. Εμείς αυτό που μπορούμε... Καλησπέρα σας αρχικά. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Εγώ είμαι η Ειρήνη Ριζοπούλου, κοινωνική λειτουργός. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι για αυτά τα παιδιά που βιώνουν οποιαδήποτε μορφή κακοποίησης, είναι ένα πολύ τραυματικό γεγονός, η απομάκρυνση. Και οι λόγοι που μπορεί να οδηγούνται σε ένα νοσοκομείο, σε έναν χώρο φιλοξενίας. Και εμείς σαν χαμόγελο οφείλουμε να είμαστε δίπλα τους όλα αυτά τα χρόνια, αυτό κάναμε, και να τα στηρίζουμε. Είναι παιδιά τα οποία είτε είναι ορφανά, είτε είναι παιδιά τα οποία είναι κακοποιημένα. Καταλαβαίνω ότι είναι προσωπικά δεδομένα και δεν μπορείτε να πείτε πολλά. Το καταλαβαίνω. Μπορούμε να πούμε αυτό, ότι είναι παιδιά που έχουν βιώσει οποιαδήποτε μορφή κακοποίησης ή για οποιονδήποτε λόγο χρειάζεται για μικρό ή για μεγάλο χρονικό διάστημα να απομακρυνθούν από το οικογενειακό πλαίσιο ή από το πλαίσιο στο οποίο βρίσκονται. Έχουν την ανάγκη μας 100%.